Good evening. Γεια σου, Τζέι. Hello, how are you? Just the two of us for now to start. We can go ahead and get started, I think. Μπορούμε να προχωρήσουμε. To begin, Lucas mentioned that he had some questions regarding the workshop, which is cool. It's a good place to start always. Ο Λουκάς είπε ότι έχει κάποιες απορίες σε σχέση με το εργαστήριο που είχαμε την προηγούμενη φορά, οπότε είναι ένα καλό σημείο για να ξεκινήσουμε. And identity is not an easy subject. It's like very deep. Το θέμα της ταυτότητας είναι δεν είναι εύκολο θέμα και είναι κάτι που είναι πάρα πολύ βαθύ. One of the reasons that I really enjoy using Robert Dilts's model of the levels of change is because it helps us organize the ideas of how the identity is different from the behavior and the beliefs and the values and all those things, even though they're all part of the same process. Ο λόγος που χαίρεται να χρησιμοποιεί το μοντέλο του Dilts είναι γιατί πλαισιώνει πάρα πολύ ωραία το πώς είναι η ταυτότητα, η προσωπικότητα, η συμπεριφορά, τα οποία βέβαια όλα είναι μέρος, ωστόσο είναι πάρα πολύ ωραία δομημένα και διαχωρισμένα και σφαιρικά ολοκληρωμένα από τον Dilts. Ναι. So, the primary purpose of the identity workshop is to get us focused on the idea of who we are that's beyond things like what we do for a living or what our habits are, what our characteristics are, but something bigger than that. Ο λόγος που ήθελε να δομήσει αυτό το εργαστήριο και το έκανε ο Τζέι είναι γιατί ήθελε να πάρουμε μια ιδέα γιατί ποια είναι η ταυτότητά μας που είναι κάτι είναι πέρα μεγαλύτερο από αυτά που κάνουμε, το επάγγελμά μας, τις συνήθειές μας, τις σπουδές μας, να πάρουμε μια ιδέα αυτού του κάτι μεγαλύτερου που είμαστε. One of the things that we like to talk about is, as Carl Jung says, is whatever you think you are, you're more than that. Και όπως λέει και ο Carl Jung, ό,τι νομίζεις ότι είσαι κάτι πολύ πέρα από αυτό. And one of the things that we as humans kind of get caught in often, and I've done it myself, I still do it, we all do, it's a habit that we, when somebody says, who are you? We answer with what we do. Και ένα λέει από τα πράγματα λέει, που πολύ μπλεκόμαστε σε αυτό και ο ίδιος εξακολουθεί και το κάνει κάποιες φορές. Όλοι γινόμαστε, μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Είναι όταν μας ρωτάει κάποιος ποιος είσαι, να πούμε ότι είμαι οικονομολόγος, δηλαδή αυτό που κάνω. And I'll say, I would say, I am an NLP trainer. Εγώ, για παράδειγμα, θα πω είμαι εκπαιδευτής του NLP. That I am is the identity statement, right? That's how we identify ourselves. Αυτό το I am, εγώ είμαι, είναι το μέρος της ταυτότητας, η ταυτοποίησή μας. So when you catch yourself, you can say, well, is that really all I am? Και όταν το πιάσουμε αυτό και το αντιληφθούμε, μήπως να αναρωτηθούμε και να πούμε, είμαι μόνο αυτό ή είμαι κάτι παραπάνω από αυτό? Because of course we're more than that, always. Γιατί φυσικά και πάντα είμαστε κάτι πολύ μεγαλύτερο από αυτό. There's a really fun technique that we do called the de-identification pattern. Είναι μια πολύ ωραία τεχνική και ενδιαφέρουσα και αστεία που είναι η αποτάφτιση από την ταυτότητα. And that's what it's basically only that. Και βασικά είναι μόνο αυτό. If somebody says, I am whatever they say, you say, well, aren't you more than that? Και λέει, αν κάποιος σε ρωτήσει
τι είσαι, ξέρω εγώ, είμαι NLP trainer και ρωτάμε, είσαι μόνο αυτό, είσαι και κάτι περισσότερο. And of course, when they answer, well, yes, I'm also this, then you say, well, that's great. So you're that, but aren't you more than that too? Και λέει, οκ, και όταν απαντήσουμε, λέει, ναι, είμαι αυτό, λέμε και κάτι άλλο. Και λέω, α, ωραία, είσαι αυτό. Μήπως είσαι και κάτι άλλο πέρα από αυτό. Οκ, cool. And you just keep repeating that until it kind of blows out the idea of I am anything and I am everything, really, beyond everything. Και συνεχίζεις να το κάνεις αυτό μέχρι κάποια στιγμή που σου έρχεται μια έκλαμψη και someone is waiting at the waiting room και λες, είμαι αυτό ή είμαι κάτι περισσότερο από αυτό, είμαι όλα αυτά και είμαι και αυτά και όλα. And sometimes people, if you ask them, who are you, they'll say their name. Και κάποιους, όπως όταν τους ρωτήσεις ποιος είσαι, θα πούνε το όνομά τους. I am Jay. Είμαι ο Jay. Is that all? Aren't you more than that? Είναι μόνο αυτό, είσαι μόνο αυτό ή είσαι και κάτι άλλο. And if This is fun, you have great rapport with someone, you can ask that kind of playfully. And it's very interesting to watch as somebody's mind starts to shift when they start asking themselves the question, who am I really? Or aren't you more than that? Και λέει, άμα έχεις και με κάποιον λέει μια οικειότητα και τελικά μπορείς και έχεις έτσι και ραπόρ μαζί του, μπορείς να αρχίσεις να παίζεις και να παρατηρείς και πώς αρχίζει το μυαλό, πώς αλλάζει το σώμα, πώς αρχίζουν να σκέφτονται, να ρωτιούνται, μπορεί με αυτό, είμαι και κάτι άλλο, είμαι και άλλα περισσότερα. So, all that being said, identity is important because it creates the structure that our values, our beliefs, our learning, our behaviors are all live within. Είναι σημαντικό γιατί κάτω από την ταυτότητα, μάλλον μέσα στην ταυτότητα συμπεριλαμβάνονται όλες οι αξίες μας, τα πιστεύω μας, τα μοτίβα μας, οι επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές μας, οι συνηθίες μας. Very interesting. So I hope that starts to clear things up. Lucas, if you have any specific questions, we can certainly go over where you'd like to go next. Λουκά, ελπίζω να απαντάει αυτό στην ερώτησή σου. Παρ' όλα αυτά, αν έχεις κάποια άλλη συγκεκριμένη ερώτηση, πολύ ευχαρίστως να τη δούμε. Λουκά. Οκ. Ναι, εντάξει. Okay, he says. Okay. Otherwise, do you want to just, anybody want to run through or have any other questions or want to run through the identity patterns or the worksheet? Tell me where to go. This is your class and you're leading, I'm answering. Λέει, πείτε μου εσείς οδηγείτε, λέει, το συγκεκριμένο. Εγώ ακολουθώ. Πείτε μου τι θέλετε. Θέλετε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις, θέλετε να δούμε το workshop, κάποια κομμάτια του workshop αναλυτικά. Ό,τι θέλετε, είμαι εδώ στη διάθεσή σας. Μιλήστε. Πείτε κάτι. Say something. That's right. That's right. Ωραία. Ναι. Πείτε. Okay. There's something on the chat. Μπορούμε, λέει η Ιωάννα, να δούμε. One moment. Ιωάννα is asking, can we see the parts of the workshop? Yes, do you have a specific part? Λέει, δεν έχει, no, she doesn't have something particular because she didn't have the time to review it. Okay. To watch it. Okay, so we can go through a few. Let's go through kind of the heart of the workshop real quick. Okay, θα πάμε λοιπόν λίγο στην καρδιά του εργαστηρίου.
So we'll go to the area where we talked about the technique, which is the technique is just exploring the identity and getting kind of an alignment built, continuing our idea of aligning the identity with the vision, with the motorcycles going by on the side. Λοιπόν, πάμε στο μέρος πώς το λένε, του εργαστηρίου που έχει να κάνει με την τεχνική, στην οποία κάνουμε εξερεύνηση της τεχνικής της ταυτότητας με ερωτήσεις, όπου πάμε να φέρουμε ευθυγράμμιση, περνάει και ευθυγράμμιση και με τις ερωτήσεις και με τα μηχανάκια, επειδή πέρασε το μηχανάκι και έκανε στη φασαρία, αλλά ευθυγράμμιση μέσω ερωτήσεων της ταυτότητάς μας, των αξιών, των ορίων, των πεποιθήσεων, όλα αυτά, της σκιάς μας, του αληθινού μας εαυτού. Θα τα εξηγήσει τώρα, θα τα πει η Ιωάννα. So remember, the identity is the idea of who we are. Οπότε θυμηθείτε ότι η ταυτότητα είναι η ιδέα του ποιοι είμαστε, η ιδέα που έχουμε για το ποιοι είμαστε. You already know who you are. Ήδη γνωρίζετε ποιοι είσαστε. And it's a very unconscious part of us. Και είναι μια υποσυνείδητη διαδικασία, βαθιά υποσυνείδητη διαδικασία. So the purpose of this exercise is to bring that subconscious awareness into our reality realm so that we can consciously interact with our idea of self. Ο σκοπός που θέλουμε να επιτύχουμε είναι να φέρουμε από το υποσυνείδητό μας στο συνειδητό μας, δηλαδή στο συνειδητό κόσμο μας, την πραγματικότητά μας, της λογικής, αυτές τις πληροφορίες για να μπορέσουμε να τις αναγνωρίσουμε και να τις ευθυγραμμίσουμε. So this is designed to help us get clear directions. Οπότε είναι σχεδιασμένο για να μας δώσει καθαρές κατευθύνσεις. Lets us work on our boundaries for ourselves and for other people. Δεύτερον, να θέσουμε όρια όσον αφορά και τον εαυτό μας και τους άλλους. Gives us a different perspective of our core values and what's really truly important to us. Τρίτον, μας δίνει μια οπτική ευρύτερη αναφορικά με τις βασικές μας αξίες. It lets us figure out what beliefs actually support who we are and what beliefs might be limiting us. So it helps get a new perspective on beliefs as well. Τέταρτον, μας δίνει μια διαφορετική οπτική των πεποιθήσεών μας. Ποιες είναι οι πεποιθήσεις εκείνες οι οποίες είναι λειτουργικές για μας και να αναγνωρίσουμε ποιες δεν είναι για μας λειτουργικές. Helps us find our dark side, our shadow self. Επίσης, πέμπτον, μας βοηθάει να μπορέσουμε να ανακαλύψουμε ποια είναι η σκιά μας, ο σκιώδης μας εαυτός. And ultimately, if there are any conflicts in the area of our identity, it helps us to focus in on those and help align who we really are and become truly authentic. Και αυτή όλη η διαδικασία μας μας δίνει τη δυνατότητα να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε ποιος είναι ο αυθεντικός μας, αληθινός μας εαυτός, αυτό που είμαστε με φυσικότητα μας βγαίνει. So we did an identity mapping exercise and you have a worksheet in your membership area for this. Κάναμε λοιπόν μια άσκηση, την χαρτογράφηση της ταυτότητας και υπάρχει και ένα worksheet, πώς λέγεται καλά το worksheet, ένα note μέσα στο membership. And the first thing we talked about is framing the new, during this exercise, and this is fun to do otherwise too, if you want to distance yourself from emotions. If you're feeling something or you're thinking something, instead of saying, I feel this way, say, the I feels this way, or the me feels this way. Αυτή είναι μια πολύ ωραία άσκηση επίσης και ένας τρόπος ώστε κάποιος να αποταυτιστεί από κάποια συναισθήματα που έχει, που μπορεί να του δημιουργούν συναισθηματική εμπλοκή, οι σκέψεις οι οποίες να τον βαραίνουν, και έτσι από το να πει εγώ μπορεί να πει το εγώ, δηλαδή the me or the I. Mm-hmm. And I'm sorry, the translation is a little strange from English to Greek, but it's the
the same idea in English. It's not correct grammar to say Ναι, the or the I. It's not correct grammar in Greek either. εδώ συγχωρέστε λέει γιατί γραμματικά μπορεί να μην στέκει, αλλά προσπαθούμε να αποτυπώσουμε αυτή τη διαφορά για να καταλάβουμε, να μπορούμε να δούμε την αποστασιοποίηση που δίνουμε. The idea is to get the focus is I'm looking at myself for this exercise. Ο σκοπός αυτής της άσκησης είναι το να μπορέσω να αποταυτιστώ και να παρατηρήσω τον εαυτό μου. Right. So this is just a frame that helps us become more conscious. That's all. Είναι ένα πλαίσιο το οποίο μας εξυπηρετεί στο να γίνουμε πιο συνειδητοί σε αυτά που λέμε, σκεφτόμαστε, αισθανόμαστε. So the idea is think of something that you've always want. What is something you want to be and know you always will be? That's the first question. Η πρώτη ερώτηση είναι σκέψου κάτι το οποίο θέλεις να είσαι και που ξέρεις ότι πάντα θα είσαι. And you can frame it like the I wants to be the light of the world. And the I knows I always will be this. Ο εαυτός θέλει να είναι το φως του κόσμου. Και ο εαυτός το αναγνωρίζει αυτό. Όχι εγώ, ο εαυτός. Now this identifies the core identity, who you really are. This is who I want to be and this is I always will be this. Αυτό αναγνωρίζει το ποια είναι η ταυτότητα. Πάντα θέλω να είμαι αυτό. And then if you ask the question, how does that make you feel? Και you can answer. Oh, sorry, go ahead. No, I'm sorry. Please. No, how does that make you feel? You can answer the me, that makes the me feel whatever emotion comes with it. Και μπορείς μετά να κάνεις την ερώτηση πώς σε κάνει να νιώθεις αυτό και μετά απαντάς όχι εγώ αισθάνομαι, ο εαυτός ή το εγώ μου αισθάνεται αυτό που νιώθεις. Okay. And then think about how you know that. How does the I know this? Και πώς το ξέρει ο εαυτός αυτό. Remember, there's no wrong answers to this. This is just a reflective exercise. Δεν υπάρχει σωστή ή λάθος απάντηση εδώ. Είναι καθαρά αναστοχαστικό. Well, hello, Boo Boo. This is the framework that all the questions will take. The question. Sorry. Αυτό είναι το πλαίσιο όλης της άσκησης. Έχουμε την ερώτηση. There are 6 questions. Είναι 6 ερωτήσεις. The question, how does that make you feel and how do you know? Η ερώτηση, πώς σε κάνει αυτό να αισθάνεσαι και πώς το γνωρίζεις. The how do you feel helps you discover what values are attached to your identity. Το πώς αισθάνεσαι είναι ο οδηγός που σε βοηθάει να αναγνωρίσεις ποιες είναι οι αξίες σου αναφορικά με την ταυτότητά σου. And they can be positive or what we would call negative or the negated form of the value. That's okay, totally fine. Μπορεί να είναι θετικές ή μπορεί να είναι αρνητικές με την έννοια του αρνητικού συσχετισμού. Είναι okay. Και είναι okay αυτό. So before we go any further, is that clear? Does everybody understand that part? Ωραία. Πριν προχωρήσουμε, είναι ξεκάθαρο αυτό το πώς λειτουργεί? Πείτε κάτι, κάντε ένα τέτοιο. Thumbs up, hit in the chats. Κάτι. Good. Γράψτε έτσι, όχι. What? Cool. I'll assume it is and we'll move on. The second question is, what is something that you want to be and believe you could become? So something you want to be, you're not yet, but you could become in the future. Είναι αυτό που νομίζεις ότι θα ήθελες να είσαι, που μπορείς να γίνεις. Καλησπέρα, Μαρό. Καλησπέρα. Καλησπέρα.
Μάρο, the είμαστε στην διαδικασία της τεχνικής από το προηγούμενο εργαστήριο, της χαρτογράφησης της ταυτότητας και της διαδικασίας. Είμαστε στις 6 ερωτήσεις. Είμαστε τώρα στη διαδικασία των ερωτήσεων. Ναι. Ναι. Απλώς δεν ήθελα να διακόψω. Κατάλαβα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Okay. Perfect. Okay. The second question, what is something you want to be and believe you could become? This uncovers a potential, right? The future you, if you will. Η ερώτηση του τι πιστεύεις ότι μπορείς να γίνεις είναι μια ερώτηση η οποία μπορεί μέσα από αυτή να αναδυθεί το τι μπορείς, ποιος είναι ο μελλοντικός σου εαυτός, τι βλέπεις τον εαυτό σου να γίνεται. Okay. Third question is, what is something you want to be, but believe you may never be? Η επόμενη ερώτηση είναι τι είναι αυτό που πιστεύετε ότι μπορείτε να γίνετε, αλλά πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να είστε αυτό. This is a limitation. This could be a limiting belief. Αυτή είναι ένας περιορισμός, είναι μια περιοριστική πεποίθηση. Right? And so we can work on those limiting beliefs. Και έτσι μπορούμε εκεί να εργαστούμε πάνω στις περιοριστικές πεποιθήσεις μας. Right? Next is, what is something you don't want to be? So we've got the do. Here's what I want to be. This is the next 3 questions are what I don't want to become, or what I don't want to be. Ωραία. Οι πρώτες είναι αυτό που θέλω να είμαι. Οι επόμενες τώρα ερωτήσεις που μπαίνουμε είναι αυτό που δεν θέλω να είμαι. And what's something you don't want to be and believe you never will be? Τι είναι αυτό που πιστεύεις ότι δεν μπορείς να είσαι και πιστεύεις ότι δεν θα είσαι. And Ioana, in answer to your question, absolutely. If I didn't believe that, I couldn't do my job. We can be everything or anything we want to be. Ναι, λέει η Ιωάννα, σου λέει ότι ναι, το πιστεύει αυτό το πράγμα, αλλιώς δεν θα έκανε αυτή την εργασία. Ο Τζέι. So this, something I don't want to be and believe I never will be, this is a boundary, right? This is a threshold, we would say. Αυτή η ερώτηση έχει να κάνει με... είναι μια γραμμή ισχυρού περιορισμού. And then something you don't want to be but are afraid you could become. Και μετά κάτι το οποίο δεν θέλεις να γίνεις, αλλά φοβάσαι ότι μπορεί να γίνεις. This might be an area of weakness, right? So this is another place where we can evaluate those values and beliefs that are attached to it. Αυτή είναι πάλι μια περιοχή στην οποία βγαίνουν αδυναμίες και εκεί μπορεί κάποιος να εργαστεί για να μπορέσει να βρει αξίες συνδεδεμένες, πεποιθήσεις, οι οποίες μπορεί να συμβάλλουν σε αυτό. And then the last question is, what is something you don't want to be but believe you always will be, right? This is the shadow self. Και μετά η ερώτηση, κάτι το οποίο δεν θέλεις να είσαι, αλλά πιστεύεις ότι πάντα θα είσαι. Και αυτό έχει να κάνει με το σκιώδη εαυτό, τις σκιές μας. Right. And remember, there's no wrong answers. This is just kind of an awareness exercise. Δεν υπάρχουν σωστές απαντήσεις ή λάθος απαντήσεις. Είναι μια διαδικασία αναγνώρισης, αυτογνωσία. And it helps He discover wants our to be a core. teacher. The dog Sorry? wants to be a teacher. I think so. I think she's ready to. You want to say hi? Okay. Say hello. Hello. Look. Hello. How cute it is. Hello. Everybody's there. Yes, Kisses. they all. No kisses. No kisses. Not on TV. Sorry. Not on TV. All right. Very good. Ωραία. So these help uncover aspects of our identity that we might want to at least be aware of, or perhaps work on in the different ways that we can with NLP. Αυτές είναι κομμάτια της ταυτότητας, της ανάδυσης της ταυτότητας, την οποία μπορούμε να εξερευνήσουμε μέσα από το NLP. Right? And also gives an idea of our values and the beliefs that support those values. Και μας δίνει μια ιδέα για τις αξίες μας, καθώς επίσης και για αυτές
τις αξίες οι οποίες υποστηρίζουν βοηθητικά, σαπορτάρουν την ταυτότητά μας και την ανάδειξή μας, την εξέλιξή μας. Very nice. So does that help kind of clarify everything for everybody? Σας είναι πιο ξεκάθαρο, πιο διακριτό αυτό που συζητήσαμε τώρα? For me, it is. It was very helpful. Thank you, Jay. Thank you very much. Για μένα Cool. ήταν. Yeah, something is not today, the Birazi, it's okay, it's a different day. No, we have something. So in the membership area is the recording of the exercise and the worksheet to go through it. So by all means, go through it a few times and get familiar with it. Ωραία, μέσα στο membership υπάρχει ξεχωριστά η άσκηση, καθώς επίσης και το φύλλο εργασίας. Τώρα μου ήρθε η μετάφραση ελληνική μια ώρα. Worksheet. I couldn't find the Greek word. Now it came to me. Φύλλο εργασίας. Οπότε μπορούμε να την κάνουμε ξανά και ξανά την άσκηση για να εξοικειωθούμε και να αναδυθούν πληροφορίες που θα μας είναι χρήσιμες. Excellent. Πολύ ωραία. Yes, remind me if we have no more questions, I'll take you through another simplified kind of a cool exercise that's a lot of fun. But, let's answer any questions first. Θυμήστε μου, λέει, αν τυχόν δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις, να μας κάνει μια απλή τεχνική. I like this simplified, you say each time, simplified exercise, this simplified exercise. Και να μας δείξει που πάλι έχει να κάνει με την ταυτότητα. Εντάξει. Αν δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις, θα μας το δείξει. For me, one of the primary purposes of this group is to uncomplicate NLP. Για μένα ένα από τα πρωταρχικούς στόχους αυτού του group είναι να δείξει την αξία του NLP και την απλοποίησή του και τη χρηστικότητα. So many people who teach NLP try to make it complicated and mysterious, and it's just not. It's just not. It doesn't have to be. Πάρα πολλοί οι οποίοι διδάσκουν το NLP προσπαθούν να το κάνουν ότι είναι complicated, ότι είναι δύσκολο, ότι είναι έτσι τεχνικές. Δεν είναι. Είναι απλές. Απλές και ουσιαστικές. In fact, it's so simple, sometimes it takes more time to explain what's going to happen when you're working with a client than to actually do the technique and have something spectacular happen. Είναι βασικά, λέει, τόσο απλές που κάποιες φορές σου παίρνει πολύ περισσότερο χρόνο να εξηγήσεις στον ενδιαφερόμενο την τεχνική, τι θα του κάνει, από την ίδια την τεχνική που είναι πολύ απλή. Cool. Excellent. So what other questions can we dive into today? Άλλες ερωτήσεις που θα θέλετε να κάνουμε σήμερα? Σκεφτείτε κάτι να ρωτήσετε. Ρωτήστε κάτι που σας απασχολεί. Που μπορεί να έχει να κάνει και με προηγούμενες τεχνικές ή κάτι τέλος πάντων. Ioana says she started recognizing more of my real self, having a clearer image of my truth through the career guidance. Most of all, through the revealing my soft skills has helped a lot. Excellent. Very nice. Η Ιωάννα έγραψε ότι έχει αρχίσει να αναγνωρίζει πολύ περισσότερο τον αληθινό της εαυτό, να έχει μια πιο καθαρή εικόνα του ποια είναι μέσα από τον οδηγό της καριέρας, η οποία αναδεικνύει και διάφορες δεξιότητες τις οποίες έχει και την έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ναι, βασικά μέσω της συμβουλευτικής καριέρας όσον αφορά τα soft skills. Ανακάλυψα έναν κομμάτι του εαυτού μου που δεν είχα συνειδητοποιήσει καν ότι τα έχω. Και όταν τα βρήκα είδα ότι ήταν πάντα εκεί. Απλά εγώ δεν τα είχα δει. Through the consulting of self-structuring, it was very helpful and to recognize soft skills that he had, and she understood that they came into the surface, and she realized them. Then she knew that she had them, but it wasn't on the conscious part of her. Most of our habits, most of our behaviors, our skills are not conscious.
most of the time. Περισσότερες από τις συνήθειές μας, τις δεξιότητές μας δεν είναι συνειδητές. Μπορώ να μοιραστώ κάτι πάνω σε αυτό. Συνειδητοποίησα ότι οι σπουδές μας, ο εθελοντισμός που κάνουμε, ακόμα και η δουλειά μας, δηλαδή το επάγγελμά μας, είναι πολύ περισσότερα από το τι καλούμε να κάνω καθημερινά και πόσα χρήματα βγάζω μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Υπάρχουν κάποια πράγματα πολύ πιο υπερβατικά από αυτό. Ioanna says that the education that we have, the work we do, the volunteer work that we're doing, all these activities, there are much bigger things, more supernatural things that we are all above and beyond all this, and she's realizing that. I would even go as far as to say what we do has nothing to do with who we are. It's something that we do. Ναι, ο Τζέι θα το πήγαινε και σε ένα μέρος παραπάνω. Αυτό που κάνουμε πολλές φορές δεν έχει να κάνει με το ποιοι πραγματικά είμαστε, που είμαστε κάτι παραπάνω από αυτό που κάνουμε. Guard yourself against identifying with behaviors. Θωρακίστε τους εαυτούς σας από το ποιοι είσαστε με το τι κάνετε και τις συμπεριφορές που εξελίσσονται. I'm not an NLP trainer. I train people using NLP. Ο Τζέι λέει, δεν είμαι εκπαιδευτής NLP, εκπαιδεύω τους ανθρώπους με το NLP. I am an NLP trainer is an identity. I use NLP to train people as a behavior. See the difference? Yeah. Ωραία. Το είμαι εκπαιδευτής NLP είναι στο επίπεδο της ταυτότητας. Χρησιμοποιώ τις τεχνικές του NLP για να εκπαιδεύσω τους ανθρώπους. Είναι συμπεριφορική διαδικασία. We can go down the rabbit hole a bit. People tend to, especially in America, people tend to identify I am and then say their behavior or their job. Ωραία, πάμε λίγο στην τρύπα από το λαγούμι. Πολύ ειδικά στην Αμερική, I think in general in the Western civilizations, Western culture. in the Western culture, αναγνωρίζουν τους εαυτούς τους από το επάγγελμα που κάνουν. Είμαι δικηγόρος, είμαι, ξέρω εγώ, whatever, γιατρός. Watch this though. When someone identifies as their job and they lose their job, what happens to their identity? Παρατηρήστε τώρα τι συμβαίνει. Όταν κάποιος αναγνωρίζει τον εαυτό του μέσα από την εργασία του, από αυτό που κάνει σαν εργασία, τι συμβαίνει όταν αυτή η εργασία χαθεί? It literally challenges their sense of self. Πραγματικά εκείνη την ώρα δημιουργείται μεγάλη αναζήτηση και κλονίζεται το όλο σύστημα αναφορικά με το τι κάνουν, ποιοι είναι σε αυτή τη ζωή. In our master practitioner sessions, I teach that this misidentification is a huge cause of people's challenges, especially depression, catalepsy, sense of loss, sense of a lack of purpose. It's because we've misidentified for many, many years as the sum of who we are is what we've learned or what we do. That's just completely incorrect. Λέει στο Master Practitioner, πραγματικά διδάσκει τους ανθρώπους το πώς να κάνουν την αποτάφτιση από αυτό που κάνει κάποιος σαν επάγγελμα ή γενικά με αυτό που ασχολείται, γιατί πραγματικά όταν χαθεί αυτό δημιουργείται η αίσθηση της απώλειας, κατάθλιψη, χάνει ο άλλος την ελπίδα του, το σκοπό της ζωής του. Είμαστε κάτι πολύ περισσότερο από το τι κάνουμε σαν επάγγελμα. May I ask something? Sure. And I'll give you a simple exercise that's a lot of fun. Ωραία. Ερώτηση. Ιωάννα, εσύ ρώτησες? Yes. Ναι, και μετά θα δώσει μια άσκηση.
On the other hand, how much does our studies, how much do our studies, our profession, our voluntary work, whatever, come to define our everyday life, our lifestyle, our mindset, our being on a holistic goal base. As much as you want it to. Η Ιωάννα ρωτάει πώς, ρε παιδί μου, όμως όλα αυτά που κάνουμε, η εργασία μας, ο εθελοντισμός, οι δραστηριότητες αυτές όλες που κάνουμε, πώς προσδιορίζουν και το lifestyle της ζωής μας, πώς προσδιορίζουν αυτά που είμαστε, την αξία μας κτλ. Και ο Τζέι απαντάει όπως αυτό εξαρτάται από πώς το προσδιορίζουμε εμείς, τι βαρύτητα του δίνουμε εμείς. Ναι, κατά πόσο έρχονται να καθορίσουν, έτσι, να χαράξουν μέσα στον τρόπο που σκεφτόμαστε, στον τρόπο που ζούμε, στον τρόπο που λειτουργούμε, σε όλα αυτά. Από το πόσο αξία τους δίνουμε εμείς. Αυτό λέει. Remember where identity is on the pyramid that we study with Robert Dilts' levels. I don't have it handy here, but I can call it up if we need to. Θυμηθείτε την πυραμίδα του Robert Dilts, που είναι το επίπεδο της ταυτότητας, είναι πάνω-πάνω. Δεν το έχει αυτή τη στιγμή διαθέσιμο, αλλά είναι πάνω-πάνω, okay. Identity is near the top. It's on the top, δεν είναι? It's near the top or it's on the top? Ωραία, είναι κοντά στην κορυφή. Δεν είναι η κορυφή, είναι κοντά στην κορυφή. Όπως είναι το τρίγωνο. Είναι κοντά στην κορυφή. Είναι ψηλά δηλαδή στην ιεράρχηση. Sorry. There we go. I can share a screen with it real quick, just so we have it handy. Here we go. Ωραία, θα μας μοιραστεί, να την. So notice how identity is near the top. Spirituality or vision is above this. Identity is near the top. Κοιτάξτε πόσο ψηλά βρίσκεται το θέμα της ταυτότητας. Στην κορυφή είναι η πνευματικότητα. Notice where behavior is on the list. Κοιτάξτε πού βρίσκεται η συμπεριφορά. Είναι δεύτερη από το τέλος, από τη βάση. Από κάτω δηλαδή προς τα πάνω. Behavior is way down low on the list. I actually, my understanding of Robert's model has an extra level in there too, so it's even one more level removed. Υπάρχει ακόμα ένα επίπεδο στην πυραμίδα του Dilts, στα λογικά επίπεδα του Dilts. Between beliefs and identity is also values. Μεταξύ της ταυτότητας και των πεποιθήσεων είναι οι αξίες. But since the higher you go on the levels, the deeper the unconscious connection it becomes. Ωστόσο, όσο ανεβαίνουμε προς τα πάνω, τόσο πιο βαθιά υποσυνείδητες είναι οι διαδικασίες οι οποίες γίνονται. And also the more the influence it has in our subconscious. Και γι' αυτό και είναι και πολύ μεγαλύτερος ο επηρεασμός στο υποσυνείδητό μας. So if I am a teacher, that's a behavior. Είμαι δάσκαλος. That's a behavior masquerading as my identity. Αυτή είναι μία περσόνα μάσκα συμπεριφορική για να καλύψει την ταυτότητα. If I am a volunteer, also a behavior masquerading as an identity. Αν είμαι εθελοντής, επίσης είναι μία συμπεριφορική μάσκα, περσόνα, της ταυτότητας. I am a student. Same. Είμαι μαθητής, το ίδιο.
In empathetic or codependent people, do some factors like the environment come up on the scale? Absolutely. It's not just codependence. It's a, in my opinion, and this is controversial, it's a mistake of the use of our language. It's laziness in our language. Πιστεύει ότι είναι κακή η χρήση της γλώσσας. That's a great question, by the way, Ivana. Πολύ καλή ερώτηση, πάρα πολύ καλή ερώτηση. Right. So let's play a game. Let's play a game. Let's pretend you're not what you do for a minute. Λοιπόν, να παίξουμε λίγο τώρα ένα παιχνίδι. Ας προσποιηθούμε ότι δεν είμαστε αυτό που κάνουμε. Ωραία. Cool. Let's pretend for a moment you are a being of light and of infinite love. Ωραία. Ας προσποιηθούμε για μια στιγμή ότι είμαστε ένα όν του φωτός, του απείρου φωτός. Say out loud in your mind to yourself, I am a being of infinite love and a magnificent being of light. Είτε νοερά μέσα σας, είμαι ένα όν της αγάπης, είμαι ένα όν του απείρου φωτός. Now, before you even say one more word, how true does that feel? Πριν πείτε οποιαδήποτε λέξη, αισθανθείτε, νιώστε πώς το αισθάνεστε. That part of you that knows absolute truth just went, oh yes, absolutely that's true. Εκείνο το μέρος που γνωρίζει την αλήθεια, την πραγματικότητα, αισθάνεται, νιώθει και λέει, ναι, αυτό είμαι πραγματικά. Now from there, you can choose to do whatever you like. Από αυτό το σημείο μπορείτε να επιλέξετε ό,τι σας αρέσει. Try this. I am a being of light who loves to volunteer. Πείτε, δοκιμάστε να πείτε. Είμαι ένα όν του απείρου φωτός που του αρέσει να κάνει εθελοντισμό. I am infinite love that teaches. Είμαι η άπειρη αγάπη που διδάσκει. I fall in love with it. Sorry. How different is that frame when you suddenly let your mind be closer to who you really are? Πόσο διαφορετικό είναι αυτό το πλαίσιο όταν αφήνετε ελεύθερο, διευρύνετε το νου σας να βρεθεί πιο κοντά σε αυτό που πραγματικά είναι. This is what I mean when I say as a people, this isn't it's not to put anyone down, but we've been taught to be lazy with our language of self. Έχουμε μάθει, γι' αυτό είπε ότι είναι κακή χρήση της γλώσσας, δεν μας έχουν μάθει να τη διατυπώνουμε σωστά και έτσι είμαστε πιο οκνηροί όσον αφορά το ποιοι πραγματικά είμαστε. Does that make sense? Yep. Now, from now on, you all are beings of light and infinite love, who happen to have behaviors as well. Παρ' όλα αυτά, σημειώστε ότι ναι, είμαστε όντα του απείρου φωτός και της άπειρης αγάπης που έχουν συμπεριφορές. Very nice approach. Very liberating. Imagine teaching this to a client if you're a coach. Φανταστείτε να το δείξετε αυτό σε έναν πελάτη σας που τον προπονείτε. People talk about self-talk and how important it is. But self-talk at the identity level can be absolutely, as you said, Angie, liberating. Κάποιοι λένε για την ομιλία που κάνουμε στον εαυτό μας. Φανταστείτε να μιλάμε στον εαυτό μας από ένα τέτοιο επίπεδο και λέει είναι απελευθερωτικό. Συμφωνεί με αυτό που είπα και εγώ. And it's simple. Και είναι απλό. Indeed. And even if it's just catching yourself when you say I am, because we all do it. I'm an NLP trainer. I say it all the time. But I know in my mind I'm more than that. Yes. Know in your mind that you're more than what you say you do. Ακόμα λέει και να το πείτε, είμαι NLP trainer για παράδειγμα. Okay,
It's okay. Απλά να είμαστε εκείνη την ώρα συνειδητοί και να το πιάσουμε και να θυμηθούμε, να διευθύνουμε ότι είμαι κάτι πολύ μεγαλύτερο από αυτό. Είμαι και αυτό και ακόμα περισσότερο. If you want to take this to the next level, Και αν θέλετε αυτό να το πάτε στο επόμενο επίπεδο, go through that exercise as you wake up in the morning. The first thing you do when you wake up and you're laying in bed waiting to get out of the bed, go through that exercise for 1 minute. ωραία, άμα θέλετε να το πάτε στο επόμενο επίπεδο, το πρωί με το που θα ξυπνήσετε, πριν καν σηκωθείτε, κάντε αυτή την άσκηση για 1 λεπτό. And remember, whatever you can think you are, or whatever you can say you are, you're more than that. So even an infinite being of light and love isn't all that you really are. It's more than that. How cool. Και για φανταστείτε να πείτε αυτό που θέλετε να είσαστε ή αυτό που πιστεύετε ότι μπορεί να είσαστε και να φανταστείτε ότι ακόμα και σαν ένα άπειρο όν του φωτός και της αγάπης είσαστε πολύ περισσότερα και από αυτό. Πόσο καταπληκτικό είναι αυτό. You want to ask in front of the mirror? You can do it in front of the mirror. The reason that I say do it when you first wake up is your mind is still coming out of the delta and theta state. So you're still coming through delta, theta, alpha into the beta state. So before you get fully awake, go through this process. Ωραία. Ο λόγος που λέει όχι στον καθρέφτη αλλά την ώρα με το που ξυπνάμε είναι γιατί ακόμα σε εκείνη τη φάση είμαστε ακόμα στο επίπεδο, βγαίνουμε από το επίπεδο δέλτα, είμαστε στο επίπεδο θήτα για να πάμε στο επίπεδο α και σιγά σιγά να είμαστε στην εγρήγορση στο β. Οπότε είναι σε πολύ βαθύ επίπεδο γίνεται αυτή η διαδικασία. Try it. Okay. Tell me how fun. Ooh, yeah. That's a good one. I like that. Yeah, thank you very much. Yeah, sure. This is fun. Identity is a fun subject. Είναι, λέει, η ταυτότητα, λέει, είναι πολύ διασκεδαστικό αντικείμενο. And if you're a coach, identity is one of the best things you can teach your clients. Και αν κάποιος είναι προπονητής, η ταυτότητα είναι το καλύτερο επίπεδο που μπορεί να δουλέψει κάποιος με κάποιον. I had a client once whose problem, the presenting problem, was she bit her nails. Είχε μία πελάτησα κάποια στιγμή η οποία είχε ένα θέμα με την παρουσίαση γιατί έτρωγε τα νύχια της. And in NLP practitioner training, we teach a technique called the swish pattern. And one of the big things that it does is help somebody with a annoying habit change the habit. Και στο επίπεδο του NLP practitioner υπάρχει μία τεχνική, η Swiss, η οποία βοηθάει στο να αλλάξουν κάποιες ανεπιθύμητες συνήθειες. Μία από αυτές είναι και το να δαγκώνει κάποιος τα νυχάκια του, τα χεράκια του. So for example, you take one behavior, which is like biting the nails, and you might have it say, oh, admiring the nails or something, doing some work to the nails. Who knows? Whatever. Behavior for behavior. Ωραία. Μπορεί κάποιος, ας πούμε, να πάρει, για παράδειγμα, το θέμα των νυχιών και να πει, που είναι συμπεριφορικό, από συμπεριφορά σε συμπεριφορά, να κοιτάξει και να δει ότι τα νύχια μου είναι πολύ ωραία, είναι όμορφα, είναι... But as a demonstration, instead of switching a behavior for behavior, I asked this lady, what type of person would never ever bite their nails? Χρησιμοποιώντας την τεχνική αυτή όμως, αντί να την κάνει από συμπεριφορά σε συμπεριφορά, βάζοντας μέσα το θέμα της ταυτότητας, έβαλε την κοπέλα τη συγκεκριμένη να αναρωτηθεί τι είδους άνθρωπος θα ήταν αυτός ο οποίος δαγκώνει τα νύχια του. By the way, what type of person would be identity? Τι τύπος ανθρώπου είναι η ταυτότητα. So she answered and said, an impeccable person would never bite their nails. Και η απάντησή της ήταν ότι ένας αξιοπρεπής άνθρωπος ποτέ δεν θα δάγκωνε τα νύχια του. So in her mind, we had her create the image of an impeccable person.
Έτσι, αυτό που κάναμε ήταν να δημιουργήσουμε μέσα στο νου της την εικόνα αυτού του ακέραίου ανθρώπου, σεβάσμιου ανθρώπου. And it wasn't my definition, but hers, her own definition of an impeccable person. Και αυτό δεν ήταν του Τζέι ο προσδιορισμός, ήταν ο δικός της προσωπικός προσδιορισμός, το τι θεωρούσε εκείνη αξιοπρεπή, ακέραιο άτομο. And then we did the technique and installed the image in her mind of an impeccable person as being herself. Και αυτό που κάναμε είναι να κάνουμε την τεχνική και να εδραιώσουμε μέσα στο νου της την εικόνα του αξιοπρεπή ακέραίου ανθρώπου, να είναι ο εαυτός της αυτός ο άνθρωπος. We installed a new identity. Άρα εδραιώσαμε μια καινούρια νέα ταυτότητα. And she didn't have any desire or urge to bite her nails for the rest of the day. Και δεν είχε καμία διάθεση μετά ούτε να κάνει τα νύχια ούτε τίποτα, γιατί and now I put some extra on what you say, because the behavior in the scale is very low in regard to where is the identity. And I translated it. Coming to that. Okay. There's more. Και θα το πει όμως και θα πει και παραπάνω, είναι γιατί είδαμε πόσο χαμηλά είναι το θέμα της συμπεριφοράς σε σχέση με την ταυτότητα. Άρα η συμπεριφορά αμέσως παρακάμφθηκε όταν δούλεψε στο επίπεδο της ταυτότητας. Exactly. A new identity changes everything. Αυτό λοιπόν είναι η καινούργια ταυτότητα, αλλάζει όλα τα επίπεδα προς τα κάτω. So Όλα. not only did she not bite her nails, but the next day when she came to class, she was wearing nicer clothes, new shoes, had her nails done. Instead, before they were not finished. They were just kind of ratty, and she had her nails done, new shoes, new clothes. And it wasn't for any reason other than she felt like a new person. Και την επόμενη μέρα ήταν εντυπωσιακό, γιατί πήγε στο μάθημα και είχε καινούργια ρούχα, περποιημένη, τα παπούτσια της, είχε φτιάξει τα νύχια της, τα οποία πριν ήταν σαν μασημένα κτλ. Και όχι, δεν είναι ότι υπήρχε κάτι άλλο, η ίδια ένιωθε ένας νέος άνθρωπος. So our behaviors support our vision of who we are. Οι συμπεριφορές μας υποστηρίζουν το πώς βλέπουμε τους εαυτούς μας. Yeah. Perfect question, Iana. Identify how can we change ourselves to the identity that we want? Imagine who you want to be and make a decision to change. Imagine yourself as that person. It's that simple, really. Είναι πολύ απλό. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να φανταστείς, να οραματιστείς τον εαυτό σου, να είσαι αυτό που επιθυμείς. Then when you do that exercise every morning as you're getting up and every evening when you're starting to go back in through the alpha state into the delta state, make that the last thing you think of when you go to bed. Imagine you as the you most want to be. Whatever the label is, you can label it anything you like. Και κάνοντας αυτή την άσκηση το πρωί και κάνοντας την και πριν κοιμηθούμε, στα επίπεδα αυτά συνειδητότητας στα οποία εκείνη την ώρα βρίσκονται ή τα εγκεφαλικά μας κύτταρα, το να φανταστείς τον εαυτό σου με αυτό που θέλεις να είσαι έτσι όπως θέλεις να είσαι, κάνοντας συνεχόμενα αυτή την άσκηση, μπαίνεις σε γίνεται η αλλαγή της ταυτότητας. And you can visualize yourself stepping into that ideal identity, that person who you most want to become and who you Και already μπορείς are. να οραματιστείς τον εαυτό σου να μπαίνει σε αυτό το καινούριο ρόλο της ταυτότητας. You will program your subconscious mind into that identity. Θα προγραμματίσεις με αυτόν τον τρόπο το υποσυνείδητό σου προς αυτήν την ταυτότητα. Θα κατευθυνθεί, όλες οι συνθήκες θα δημιουργηθούν ώστε να πάει προς αυτή την ταυτότητα. How cool is that? Oh, very cool. I don't know where are these today, so
Today we are an infinite being of love. Cool. Think about how that feels when you say, I'm an infinite being of light and love. Wow. Φανταστείτε, νιώστε, αισθανθείτε πώς είναι να λες είμαι ένα άπειρου φωτός και άπειρης αγάπης. It is excellent. Before we get too far down the road, I kind of went down the rabbit hole like I usually do, but I want Έχω to πάει, check. λέει, στο λαγούμι, όπως συνήθως κάνει, αλλά οκ. I want to make sure that that Lucas is more clear. Luke, are you okay with the identity frames? Is that more understanding for you? Λουκά, είσαι οκ με τα επίπεδα και τα πλαίσια της ταυτότητας? Είναι πιο ξεκάθαρο? Ναι, οκ. Thanks. Ναι, ευχαριστεί πολύ. Ναι, thank you, λέει. Δεν ξέρω τι λέω κι εγώ. Excellent. Ioana said, I remembered a previous exercise when he had the question, what do I want, for when we were setting goals? And she said, to be happy. And I said, no, that's a state, not a goal. She said, Ναι. tonight, solved. Πιστεύει, όταν είχαμε κάνει είχαμε κάνει κάποια άσκηση, τότε είχε ρωτήσει η Ιωάννα τι θέλει είχε ρωτήσει ο Τζέι τι θέλει να είναι και εκείνη είχε πει ότι θέλει να είναι χαρούμενη και της είχε πει ο Τζέι ότι αυτό είναι κατάσταση. Και σήμερα της είναι πιο ξεκάθαρο. And for the sake of this, if you like, we can talk about that real quick, because I had that on my list as something to talk about when we have time. Το είχε λύσει στο μυαλό του, λέει, να το συζητήσουμε, λέει, αυτό όταν θα είχαμε χρόνο. So, and after this conversation about identity, which is closer to emotions, and behavior, which is closer to, logic and actions, it's a more conscious process. Hopefully that makes that a little more clear, but we can talk about why setting goals, a lot of people set goals in the emotional frame instead of the physical frame. Οκ, και θέλω, λέει, τώρα να σκεφτείτε, λέει, λίγο ότι οι συμπεριφορές οι οποίες είναι συνδεδεμένες περισσότερο με τη λογική και ενώ τα συναισθήματα είναι περισσότερο συνδεδεμένα πιο πολύ με το κομμάτι της ταυτότητας, αυτό επηρεάζει και ο τρόπος με τον οποίο βάζουμε στόχους και κινούμαστε προς τους στόχους τους οποίους επιθυμούμε. So when we talk about a goal, we want a behavior. Όταν μιλάμε για ένα στόχο, αναφερόμαστε στη συμπεριφορά. Right? If we have a goal as a state of being, which is very common, right? It's like saying, I am a whatever, and I am what I do. You're not, right? We know we're more than that. I want to be happy as a goal is ambiguous. It's how do you know when you have it? A goal has to be identifiable and measurable. Εάν ο στόχος έχει άμεση συνάρτηση με τη συμπεριφορά και εάν εμείς έχουμε ένα στόχο σαν κομμάτι της ύπαρξής μας, αυτό είναι κάτι το οποίο πάρα πολύ περιορίζει γιατί ο στόχος είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να επιτευχθεί ή εν αυτή περιπτώσει να προσδιοριστεί για το αν θα γίνει ή δεν θα γίνει κτλ. Οπότε είναι αρκετά σφιχτό για το θέμα της ταυτότητας. Also, a state is something you can just be. Επίσης, το γεγονός της ύπαρξης είναι... Like say, for example, if I say I want to be happy, it's like, well, choose to be happy. Και αν κάποιος, ας πούμε, πει ότι θέλω να είμαι χαρούμενος, μιας κατάστασης, επέλεξε να είσαι χαρούμενος. In NLP, we do it this way. How do you choose to be happy? We say, think about a time when you were really, really happy. Think about a specific time now that you were super happy. Και όταν ρωτήσει κάποιος πώς μπορεί να είναι ευτυχισμένος, στο NLP αυτό που κάνουμε είναι ρωτάμε, σκέψου μια στιγμή στην οποία ήσουν πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενος, ευτυχισμένος. Close your eyes and go back and float into that time right now when you were really happy now and feel it in your body. Και κλείσε τα μάτια σου και πήγαινε πίσω σε αυτή τη στιγμή στην οποία ήσουν τόσο πολύ χαρούμενος και ευτυχισμένος και δες την, νιώσ' την.
And notice where that feeling is in your body and make it really big and really bright and really feel amazing. That feeling of happy. Νιώσε πού το αισθάνεσαι αυτό μέσα στο σώμα σου και εντόπισε το και κάντο μεγάλο, φωτεινό, πολύ μεγάλο, διαυγές. Excellent. Turn it up really big and bright and let it stay there throughout the rest of this conversation tonight and even beyond. Κάντε τόσο μεγάλο, δυνατό και διαυγές και φωτεινό και άφησέ το να παραμείνει σε όλη τη διάρκεια της συνάντησής μας. That's called associating into a state. Welcome back. Come on. Open your eyes. Ναι, okay. I'm really going deep into the techniques. Yeah, me too. So again, we call this associate with the. This is associating to the state or becoming part of the state, right? A memory has that ability to bring us back to that feeling. And Ωραία, we have to look through our own eyes and associate. Ωραία. Αυτό είναι συνδεόμαστε με μία κατάσταση και μία μνήμη μπορεί να μας βοηθήσει να κάνουμε σύνδεση αυτής της κατάστασης με το συναίσθημα και να τα ταυτίσουμε. So it doesn't make sense to have a state of being as a goal because we can just go there anytime we want to. We don't have to do anything to have that goal be realized. It's just an associating into the state. Και έτσι δεν έχει νόημα να βάλουμε σαν η ύπαρξή μας, η κατάστασή μας να έχει να κάνει με ένα στόχο, γιατί εμείς μπορούμε ανά πάσα στιγμή να κλείσουμε τα μάτια μας, να βρεθούμε σε αυτό το σημείο, να συνδεθούμε, να επανασυνδεθούμε και να το βιώσουμε. So what are you going to do with your happy, or what would you be doing to allow yourself to feel happy is a good question if somebody says, oh, I just want to be happy. Έτσι, η ερώτηση είναι πολύ καλή ερώτηση όταν σε κάποιον ο οποίος λέει ότι θέλει απλά να είναι χαρούμενος και τον ρωτάς με τι μπορεί να είσαι χαρούμενος, πώς μπορείς να είσαι χαρούμενος, πώς θα νιώθεις, τι θα κάνεις όταν είσαι χαρούμενος. In NLP we call this state management. Και στο NLP αυτό το ονομάζουμε διαχείριση κατάστασης. And you're in charge of your emotional state all the time. Ότι είσαι υπεύθυνος, έχεις την ευθύνη της συναισθηματικής σου κατάστασης ανά πάσα στιγμή. And if you find yourself in an unresourceful emotional state, you can change it. Και αν βρεθείς σε μια κατάσταση όπου είναι ένα συναίσθημα το οποίο δεν είναι λειτουργικό, ευεργετικό, έχεις την επιλογή να το αλλάξεις. So you might want to write this down. We'll talk about how to change your emotional state. Αν θέλετε μπορείτε να το σημειώσετε τώρα αυτό, το πώς μπορούμε να αλλάξουμε μια συναισθηματική μας κατάσταση. Because when you're in an unresourceful emotional state, it might be difficult. It might feel difficult in that moment to change or to want to change. Γιατί όταν βρίσκεται κάποιος σε μια μη επιθυμητή συναισθηματική κατάσταση, εμπλοκή, εκείνη την ώρα μπορεί να φαίνεται δύσκολο να κάνει αυτή την αλλαγή. Okay? So there are three things we can do to immediately change our state. Υπάρχουν τρία πράγματα που μπορούμε να κάνουμε ώστε αυτόματα να αλλάξουμε, άμεσα να αλλάξουμε τη συναισθηματική μας κατάσταση. One of the most powerful ways is to change our body, our physiology. Put your body in a different position. Ένα από τα πιο δυνατά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε είναι να αλλάξουμε τη φυσιολογία του σώματός μας. Η φυσιολογία του σώματός μας επηρεάζει άμεσα τα συναισθήματα. So, for example, we all know what depressed looks like. Κατάβλεψη. What does it look like? Όλοι ξέρουμε πώς είναι η θλίψη, η κατάθλιψη, πώς είναι το σώμα. How would you know? Without anyone saying a word, you would know. Πώς το ξέρεις χωρίς που άλλος να πει κουβέντα? Το ξέρεις, το βλέπεις. Their eyes are down, their head is down. Τα μάτια είναι κάτω, το κεφάλι είναι κάτω, η φωνή είναι πεσμένη. Breathing is shallow. Η αναπνοή είναι ρηχή. There's no energy behind their voice if they're talking. Δεν υπάρχει ενέργεια. Η φωνή είναι πολύ χαμηλή, αν υπάρχει φωνή και ομιλία.
all you have to do for that situation to go away is change your body to a position that no longer supports depressed. Look up and smile, breathe deep, raise your voice and open your hands and try to feel depressed. It can't work. Αυτό που χρειάζεται να κάνει είναι να αλλάξεις το σώμα σου. Σηκώνεις τα χέρια, κοιτάς ψηλά, χαμογελάς. Δεν μπορείς να αισθανθείς άσχημα σε αυτή τη φυσική κατάσταση και να θέλεις. It's physically not possible for your body, your neurology to feel something your body is not supportive of. Δεν μπορεί σε φυσικό, φυσιολογικό επίπεδο να υποστηριχθεί αυτή η συναισθηματική κατάσταση από το σώμα, από τη στάση του σώματος. Also, you cannot hold two opposing emotions in your neurology at the same time. Επίσης, πολύ σημαντικό, νευρολογικά δεν μπορούμε να κρατήσουμε ταυτόχρονα δύο αντιφατικά συναισθήματα. Excellent. So change your physiology, get up and move, dance, whatever. You can't be depressed while you're dancing and singing. Οπότε αλλάξτε τη φυσιολογία, αλλάξτε την αλλάξη αυτή, σηκωθείτε, περπατήστε, γελάστε, χορέψτε. Δεν μπορεί να παραμείνει η κατάθλιψη σε αυτή τη φυσιολογία. The second thing is, what are you saying inside your head? What are you saying to yourself? Το δεύτερο που έχει να κάνει με το την συνομιλία την εσωτερική φωνή, αυτό που λέγαμε self-talk πιο πριν. Right? Change the dialogue, change the words in your mind. Αλλάξτε το διάλογο, αλλάξτε τις λέξεις που ακούτε μέσα στο κεφάλι σας. A little voice. Αυτή τη μικρή φωνούλα. If the little voice is saying something like, you're worthless, you're no good. Αν αυτή η μικρή φωνούλα λέει, αλλά τώρα δεν έχεις αξία, είσαι λυπηρός. You can either change the words or you can change the quality of the voice. It's your mind, it's the voice in your mind, you can change it. Είτε μπορεί να αλλάξει τις λέξεις ή την ποιότητα του ήχου. You could make it sound like Mickey Mouse saying exactly the same thing. You're worthless, you're no good. Και μπορείς να κάνεις, να πεις το ίδιο πράγμα, αλλά με φωνή Mickey Mouse. Είσαι αξιολύπητος, είσαι αξιολύπητος. It doesn't mean the same. It changes the meaning and it changes the way it feels inside your body, right? Changes the way you feel. Αλλάζει την έννοια, αλλάζει τον τρόπο που αισθάνεσαι. And finally, the third way is change the movie that's running in your mind. What are you visualizing? What's the visual cues you're using? Και το τρίτο είναι να αλλάξουμε την εικονική παράσταση μέσα στο μυαλό μας. Ποια είναι η ταινία την οποία τρέχουμε. Right? Those are three things. Most powerful and the easiest to change is physiology. Number one. Το πρώτο, το πιο ισχυρό είναι να αλλάξουμε τη φυσιολογία μας. You don't have to change all three to get a change in your physiology and your emotional state. Δεν χρειάζεται να αλλάξουμε και τα τρία. Μπορούμε μόνο να αλλάξουμε τη φυσιολογία που είναι το πιο ισχυρό. Ioana says, unconsciously we can become so abusive to ourselves. Γιατί υποσυνείδητα μπορούμε να είμαστε πάρα πολύ κακοποιητικοί στον εαυτό μας. Ναι, κακοποιητικοί. And of course, because we have such good rapport, we would ask, well, why would you choose that? Και επειδή έχουμε τόσο καλό ραπόρ, θα λέμε γιατί το επιλέγεις αυτό. For what purpose would you choose that? Why would it be important to you to feel that? I'm curious. Για ποιο λόγο θα το επέλεγες αυτό? Ποιος είναι ο λόγος? Ποιος είναι ο σκοπός? If it is the one that we have learned from our important others in our childhood, how can we change it as adults, as our parents in our adulthood? You can choose to let the influence of your childhood be less important to you now.
Αυτό που λέει η Ιωάννα, ότι εάν είναι κάτι που το έχουμε μάθει από την μικρή μας ηλικία, συνήθεια από τους γονείς μας κτλ. Μπορείς, και λέει ο Τζέι, μπορείς να επιλέξεις να αλλάξεις αυτή τη συνήθεια που είχες ως παιδί. That's a great question, by the way, because we Είναι put a lot of καταπληκτική ερώτηση, παρόλα αυτά. we tend to put a lot of importance to what we learned as a child, even though when we were a child we didn't have a choice of what we were allowed to learn, but now you do. Συμβαίνει το να δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη βαρύτητα σε αυτά που είχαμε μάθει ως παιδιά, παρά το γεγονός ότι τότε δεν είχαμε επιλογή για να μάθουμε κάτι διαφορετικό, ενώ τώρα ως ενήλικες έχουμε την επιλογή, την ελεύθερη βούληση να αλλάξουμε, να επιλέξουμε. We're allowed to choose whether or not that still supports us as a magnificent being of light and love. And if it doesn't, we're also allowed to kick it to the curb because it doesn't support us anymore. Woo, how cool is that? Έχουμε τη δυνατότητα, την ελεύθερη βούληση να επιλέξουμε αν αυτό είναι λειτουργικό ή όχι για εμάς, λειτουργικό για εμάς ως ένα όν απείρου φωτός και άπειρης αγάπης με άπειρες δυνατότητες, και αν δεν, φυλάκια που λέει και μια φίλη. That's the kick. The kick is kisses. Kisses, φυλάκια. Remember, part of identifying ourselves allows us to set boundaries that preserve and support our identity. Μέρος της ταυτότητάς μας έχει να κάνει με τα όρια τα οποία βάζουμε, χρησιμοποιούμε, τα οποία προστατεύουν και την ταυτότητά μας. You can simply ask a question, as a magnificent being of light and infinite love, does that old belief still support me? Και μπορούμε να κάνουμε την ερώτηση, σαν ένα εκπληκτικό άπειρο άπειρης αγάπης και απείρου φωτός, είναι λειτουργικό αυτό, είναι συνεισφορά για μένα? Now, as a magnificent being of light and infinite love, when you think of that old belief, how different does it feel? Σαν ένα εκπληκτικό απείρου φωτός και άπειρης αγάπης, πώς σε κάνει να νιώθεις αυτό? The truth is it no longer has any relevance to a magnificent being of light and infinite love. Και η αλήθεια είναι ότι δεν έχει κανένα συσχετισμό με ένα εκπληκτικό απείρου φωτός και άπειρης αγάπης. As a magnificent being of light and infinite love, how could I allow anything that even remotely resembles abuse to come into my reality? It doesn't exist. Πώς είναι δυνατόν σαν ένα εκπληκτικό απείρου φωτός και άπειρης αγάπης να αφήσω, να επιτρέψω, να νιώσω περιοριστικά, περιορισμένα, τόσο λίγο μικρά. And practicing this identity statement will elevate yourself and everything that you allow to come into your world, right? Because we do create our world. Και όταν εξασκηθούμε σε αυτήν την πρακτική της ανάτασης της ταυτότητάς μας, πραγματικά κάνουμε ανάπτυξη και ανάδειξη του περιβάλλοντός μας, της ζωής μας της ίδιας. Does that make So, sense? Jay, how can we learn to apply auto-love, self-love automatically, self-care, self-protection, when we haven't been taught what is it? Have we? Is there? Are there any guidance, or is it through our own experiments, even through trial and error? Yeah, I mean that's one reason why you're here. Ένας από τους λόγους είναι για το πώς λέει η Ιωάννα, πώς μπορούμε να εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας, να βγούμε από αυτή τη διαδικασία, να μάθουμε όλο αυτό, ακόμα και αν κάνουμε και κάποια λάθη και τα λοιπά. Και ο Τζέι, αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο βρίσκεστε εδώ. Because without any fluff, without any humor, Χωρίς it's κανένα. very common
for people to believe somehow that it's difficult to change. Για κάποιους ανθρώπους νιώθουν πραγματικά ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξουν. The first belief to change is the belief that it's difficult to change. Because if you've ever gone and bought something because of an ad you read, you had to change something in order to do that. The reality is it's so easy to change that we're scared of how easy it is for us to change our mind. Το πρώτο πράγμα λέει, που κάποιος χρειάζεται να αλλάξει είναι η πεποίθηση του ότι δεν μπορεί να αλλάξει και πως από μια διαφήμιση κάποιος πάει και αγοράζει κάτι, πόσο εύκολος είναι αυτός η διαδικασία και ο επηρεασμός. Τόσο εύκολο είναι, απλά φοβόμαστε, ξαφνικά νιώθουμε ένα δέος, ένα φόβο του πόσο εύκολο είναι αυτό να γίνει και πώς το κάνουμε εμείς αυτό το πράγμα. It's crazy easy to change your mind. Είναι πραγματικά απίστευτα εύκολο να γίνει αυτό το πράγμα. I think, Jay, that there are related to the programmings that we have from the surroundings and also the programming that it has, the programs are attached also with guilt. And Sure. I don't know how you can bypass this. Let me translate. Είπα ότι, ρε παιδί μου, αυτό έχει πάρα πολύ να κάνει πραγματικά με τους προγραμματισμούς που έχουμε δεχθεί από το περιβάλλον μας και πιθανότατα και με τις ενοχές οι οποίες μπορεί να συνδέονται με κάποιες τέτοιες πεποιθήσεις. How can you change that? And what about the guiltiness that is created to us from the others on purpose? Yeah, it's the guilt part. I'm going to say something you're not going to like. Okay, let's go for it. Θα πει κάτι που δεν θα μας αρέσει, ρίχτω του Βαγγέλου. No one can create guilt in you except you. Κανένας δεν μπορεί να δημιουργήσει ενοχή σε σένα εκτός από τον ίδιο στον εαυτό. Does that make sense? And what about the narcissistic abuse, like gaslighting, etc.? Καλώς την, Welcome! We're so far down. Καλώς την. Ήρθα Καλώς την, καλώς την. Ήμασταν σε εκδήλωση σήμερα. Ελπίζω να περάσετε καλά χωρίς εμένα. We missed you! We missed you, we missed you. Εμείς Πολύ ωραία εκδήλωση, με πολλή ενέργεια, με πολλοί συνεργάτες, με όλους τους αγαπημένους. Ναι, δεν βγάζει εμάς, δεν βγάζει. εμείς δουλεύουμε από εδώ. Τέλεια. So Όλα καλά, μπράβο. I was just in the middle of giving bad news. Oh, what? Perfect timing. What? Joanna asked, what about when someone else makes you feel guilty? And I had to share the bad news. Just like the narcissistic abuse. Yeah. The only person who can allow and feel the guilt or whatever emotion it is you. They can try to influence you. But as a magnificent being of light and infinite love, how would that land? I'm just curious. Λέει, ο μόνος άνθρωπος ο οποίος θα μπορούσε, λέει, να αισθανθεί και να επιτρέψει να αισθανθεί ενοχές και άσχημα και τα λοιπά, είναι ο ίδιος ο εαυτός. Αλλά πώς ένα εκπληκτικό όν απείρου φωτός και άπειρης αγάπης μπορεί να αισθανθεί κάτι τέτοιο. It's a new programming. It's just when we were growing up, we forgot that we are magnificent. We were not taught that we are a magnificent being of light and love. That is unfortunately true. But it's okay. You can choose to change something now, yeah? And believe something. Λέω ότι μάλλον το ξεχάσαμε αυτό. Εκπαιδευτήκαμε πολύ καλά να το ξεχάσουμε ότι είμαστε ένα εκπληκτικό απείρου φωτός και άπειρης αγάπης, μεγαλώνοντας με όλους τους προγραμματισμούς κτλ. Και λέει ο Τζέι, ναι, ισχύει αυτό. Ωστόσο, είναι στο χέρι μας, στην ελεύθερη μας βούληση τώρα, με τα εργαλεία που έχουμε, να το επιλέξουμε, να το ξαναθυμηθούμε.
We talk about the first and most important belief is the one that I can change anything I want. That's the first most important belief. Και γι' αυτό λέμε ότι η πρώτη και πιο βασική πεποίθηση την οποία μπορούμε να αλλάξουμε και χρειάζεται να αλλάξουμε είναι την πεποίθηση ότι μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. And not only can you, but you're responsible for it. I'm responsible for changing what I Και believe. όχι μόνο το ότι μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα, αλλά ότι είμαστε υπεύθυνοι να αλλάξουμε εμείς τα πράγματα. This is the scary part. It is, yes, but I'm accountable for Yeah. what I'm accountable. I'm responsible for my creation of my universe. And until I step into that and own it, I am at the effect of anything that happens outside of me that I have no control of. Και εμείς είμαστε υπεύθυνοι στο να αλλάξουμε ό,τι είναι να αλλάξουμε, να κάνουμε τις αλλαγές που χρειάζεται και μέχρι να πατήσουμε το πόδι μας σε αυτή τη διαδικασία είμαστε και υπεύθυνοι για το τι γίνεται και γύρω μας και... Now that doesn't mean that I choose every bad thing that happens. It's not blame. I don't blame myself when something bad outside of my control happens. This is important. Αυτό δεν σημαίνει ότι κατηγορούμε τους εαυτούς μας ότι είμαστε υπεύθυνοι εμείς γιατί ό,τι γίνεται γύρω μας ή έξω από το δικό μας πλαίσιο ελέγχου, ας το πούμε ελέγχου. Bad things happen. It's true. Κάποια πράγματα που δεν είναι καλά συμβαίνουν. Είναι αλήθεια, έτσι είναι η ζωή. Jay, do we attract them so as for ourselves to heal ourselves and evolve through all of it? That's one school of thought, yeah. Some people believe that. How does... Ότι κάποιοι πιστεύουν ότι κάποιοι μαθαίνουν μέσα από τις δυσκολίες και τα... Ναι, ότι προσελκύουμε κάποιες καταστάσεις προκειμένου να μάθουμε μέσα από αυτό, να θεραπευτούμε και να εξελιχθούμε ως οντότητες. That we attract some specific situations in order to have experiences and through these experiences to get evolved as souls. Like soul contracts and those ideas, right? Yeah. Now, let me ask συμβόλαια με ψυχές και τα λοιπά. Let me ask a question. As a magnificent being of light and infinite love, does that belief support you in who you are right now? Σαν εκπληκτικό, απείρου φωτός και άπειρης αγάπης, είναι αυτό κάτι το οποίο αυτή η πεποίθηση σε εξυπηρετεί? And by the way, there's no wrong answer. Και Ναι, και δεν υπάρχει σωστή ή λάθος απάντηση, είναι η απάντηση που είναι η δική σου, του καθενός μας. You can answer, no, that does not support who I am. Μπορείς να απαντήσεις, όχι, αυτό δεν είναι συνεισφορά για μένα. Right. The point is, it's your decision to choose what supports you and to believe how as it supports you as a magnificent being of light and infinite love. Είναι η δική σου, είναι η επιλογή σου να επιλέξεις το τι θα πιστεύεις για το τι είναι λειτουργικό και τι είναι συνεισφορά για εσένα και να το επιλέξεις. The difference is stepping into your power of choosing. Η διαφορά είναι το να πάρεις την ευθύνη, το να μπεις στο κομμάτι εκείνο της ευθύνης σου και να το υποστηρίξεις και να το λειτουργήσεις. The moment we let someone or something outside of ourselves choose for us, we give away our power. Την ώρα που επιτρέπουμε σε κάποιον άλλον να επιλέξει για εμάς, τότε παραδίδουμε τη δύναμή μας. In order to have that power, we must take charge or be at cause for the situation at hand. That doesn't mean we cause the problem. I'm not saying that. It means we take responsibility for how we respond to the situation, to the issues, the problems, the beliefs, everything. We take the accountability for change. That's all. That's all. Εάν δεν το επιλέξουμε, είμαστε μέρος του αποτελέσματος. Εάν επιλέξουμε να πάρουμε την ευθύνη του εαυτού μας, είμαστε στο κομμάτι εκείνο της αιτίας, όπου είμαστε υπεύθυνοι για το πώς
θα κινηθούν τα πράγματα. Κάνουμε την επιλογή, είμαστε υπεύθυνοι εμείς. That doesn't mean bad things stop happening. It doesn't mean we don't make mistakes. None of that. That's just baloney. Δεν σημαίνει καθόλου ότι πράγματα καθόλου ευχάριστα μπορεί να συμβούν, ότι μπορεί όντως να αισθανθούμε περίεργα κτλ. Δεν λέμε κάτι τέτοιο, απλά λέμε σε όλη αυτή τη διαδικασία της ζωής ποια είναι η επιλογή που κάνουμε. But it means we take charge for how anything makes us feel. Nothing can make us feel anything. We choose, right? If somebody does something and I choose how I feel, that's taking accountability. Now I could choose to be angry, depressed, whatever. I can choose whatever emotion I want, but they made me feel it. They don't have that kind of power. No. They did something and I chose to feel something at the same time. That's different. That's a different frame. You feel? Είναι τελείως διαφορετικό το πλαίσιο, το να πει κάποιος με κάνανε να αισθανθώ από το κάποιος έκανε κάτι και εγώ επιλέγω το τι θα αισθανθώ. Right. That's stepping back into a place of empowerment. And that's all, that's our primary function here, is to put every one of you and every one of us into a place of empowerment and condition that empowerment in you. Και αυτός είναι και ο σκοπός και ο ρόλος όλης αυτής εδώ της ομάδας, είναι το να μπούμε όλοι σε ένα μέρος ενδυνάμωσης, να το εδραιώσουμε και να το ενδυναμώσουμε. Να γίνουμε συνειδητά ελεύθεροι, υπεύθυνοι, δυνατοί άνθρωποι. To choose anything. Να επιλέγουμε κάθε τι, τα πάντα. Can you choose to be a baby? Absolutely, but just you choose it. Don't let them choose it for you. Μπορείς να επιλέξεις να είσαι ένα παιδάκι? Ναι, μπορείς, αρκεί να το επιλέξεις εσύ, να μην το επιλέξει κάποιος άλλος για σένα να είσαι. Can you choose to throw a tantrum? Can you choose to be angry? Can you choose to be fearful? Yes, of course. You can do anything you want, but you choose it and own it. Say, yeah, I chose to be a butthole. I know that one in Greek and I'm not going to say it. Σημασία έχει να το επιλέγεις εσύ. Επιλέγω εγώ να είμαι θυμωμένος, επιλέγω να είμαι καλά, επιλέγω να είμαι χαρούμενος, επιλέγω να είμαι... Ναι, εγώ το επιλέγω. Δεν με κάνει κάποιος άλλος να το νιώθω. It's easy to let this stuff influence us, right? Because it's easy to say, oh, this happened and I can't control it and I feel this way. It's easy. It's harder to say I'm in control of my feelings, but it's worth it because then you're empowered and it doesn't matter what you choose to feel, you're empowered to do it and it's at your direction, right? Είναι πολύ εύκολο να πεις ο τάδε με έκανε να αισθανθώ έτσι, η τάδε κατάσταση, αυτά, το ένα τ' άλλο, οι άλλοι έξω από εμένα. Και είναι τελείως διαφορετικό να πάρεις την ευθύνη του εαυτού σου και να πεις εγώ επιλέγω τι θα είναι αυτό που θα αισθανθώ, όποιο και αν είναι αυτό. Αυτό έχει την αίσθηση της κυριαρχίας της ζωής μας, του εαυτού μας. Εξήγησε το αγγλικά. It has to do with the empowerment and the ruling of ourselves, that we are the rulers, the guides, the captains of our life. Yeah, we call it cause and effect in NLP, right? Yeah, το λέμε αιτία και αποτέλεσμα στο NLP. Είναι αυτό που λες εσύ, Ιωάννα, τώρα. Θέλεις να ξεκινήσεις να δράς και όχι να αντιδράς. Ακριβώς μου αυτό. Ναι. Να σταματήσω να είμαι το συναισθηματικό σφουγγάρι που έχω μάθει σαν identity. I wanted to throw it away. I wanted a brand new identity. And you can have a brand new identity anytime you like, as long as it's ecological for you. And it makes sense. And your unconscious mind is okay with it. And you know that place that detects absolute truth. When I said, I am a magnificent being of light and infinite love, it went, that's right. Because that's a universe. Και λέει, μπορούμε να επιλέξουμε ανα πάσα στιγμή να είμαστε εμείς
αυτό το οποίο επιθυμούμε και είναι τελείως διαφορετικό το όταν μπαίνουμε από τη θέση το ότι είμαι ένα εκπληκτικό, να πήρω φωτός και άπειρης αγάπης, το οποίο είναι κάτι συμπαντικό, είναι πάρα πολύ διευρυμένο και πέραν από μία απλή ταυτότητα, το να σε προσδιορίσει στο πώς θα κινηθείς και πώς θα ενδυναμωθείς. And of course, in reality, you're more than that. Και πραγματικά και στην πραγματικότητα είμαστε ακόμα περισσότερο και από αυτό, πέρα από αυτό. If you want to have another going to bed exercise, okay, Αν θέλετε λέει, άλλη μία άσκηση, λέει, για το κρεβάτι. when you go to bed tonight, imagine the biggest you could be, the most chunked up version of self, right? Magnificent being of light, love, infinite possibility, connection, anything you can imagine. And know that whatever you can imagine, you are more than that. Μία άσκηση. Πριν κοιμηθούμε, φανταστείτε ότι είσαστε ένα όν του απείρου, ανεβάστε το ακόμα πιο πάνω το επίπεδο της ταυτότητας, όπως λέμε στο NLP χρησιμοποιούμε μια λέξη, το chunk up, δηλαδή ανεβάζουμε σε μεγαλύτερο επίπεδο, ότι είσαστε ένα εκπληκτικό απείρου φωτός, άπειρης αγάπης, αισθανθείτε το, νιώστε το και νιώστε ότι είστε ακόμα κάτι περισσότερο, ακόμα πιο διευρυμένο, πιο μεγάλο, πέρα από αυτό. If you get stuck, the question you can ask is, and what am I that's even more than that? Και η ερώτηση είναι, τι είμαι που είναι ακόμα μεγαλύτερο πέρα από αυτό. And do that until you fall asleep. Και κάντε το αυτό μέχρι να αποκοιμηθείτε. Excellent. And try not to have too much fun. Και προσπαθήστε λίγο να μην έχετε και τόσο, να μην διασκεδάσετε και τόσο. Είναι joke αυτό, είναι αστείο αυτό. Αστείο, το λέει ανάποδα. Ναι. Διασκεδάστε το, απολαύστε το, ναι. Okay, wow. That was... We had a very nice conversation, I feel. we had a fun time, yeah. Nice. It was fun. I'm We missed you. jealous. We missed Ναι, you. Μα εμείς περάσαμε πολύ ωραία, αλλά μας επιθυμήσαμε. ναι. Και αρκετοί ήταν μαζί μου, αλλά είμαστε σε άλλη εκδήλωση, οπότε it's okay. Θα το δούμε σε επανάληψη. Ναι. We didn't have any fun. Did you record? Θα σε πάρω, κορίτσι. Ναι, ωραία. Ναι. Θα σε πάρω. Παιδιά, sorry, έχω την Μπουμπού εδώ, η οποία με απασχολεί τώρα. Ήρθα και... Έχει ήδη συμμετέχει, έχει κάνει dog speech. Έχει κι άλλα, ναι. Πριν μας μίλησε, θα το δεις στο βίντεο. Θα το δω. Okay. Excellent. Ωραία, πολύ ωραία. I think we've come to that time. Νομίζω λέει ότι έχουμε φτάσει λίγο στην ώρα. Ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you all very much for being here. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Bubu says thank you too. Πολύ ευγνώμων, πολύ ευγνώμων. Καληνύχτα, Μπούμπου. Ναι, σας το είπε. Καληνύχτα. Κοιτάει και τρόφα, έχει σηκώσει τα αυτιά της. Ποιος είναι η κοπέλα μου? Kalinickta, if anybody has questions in between, put them in the Facebook. Ναι, Όποιος έχει ερωτήσεις, ό,τι θέλετε μέχρι την επόμενη συνάντησή μας, το γράφετε στο Facebook, όπως θα ξέρετε. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλάκια, γεια σας, καλή συνέχεια. Καλό βράδυ. Φιλιά πολλά. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Φιλιά πολλά. Καληνύχτα. Φιλιά. Καλό ξημέρωμα.